Χίλιες λέξεις που με πολλές φωτογραφίες που αναφέρονται στην τραγική ημέρα εκείνη του χωριού μας. Σήμερα και αύριο. Ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο για την παρουσία του. Περάστε το μπουφέ. Τέλειωσε η εκκλησία! Θα βγάλω τον τάφο. Και εσείς πήραμε μια και πάνω από την αλλά είναι κάτω σε δεν θέλεις να πάρει μια φωτογραφία. Δεν έχει πάνω. Λέξανε.